Ο κύριος Αποστολής. Ναι. Τι κάνετε, ο Σάκης είμαι. Γεια σου, Σάκη μου. Καλά είστε? Πες μου. Μίλησα με τον Κώστα τον Τόκα και μου είπε ότι έχουμε ένα φορτίο, λέγει Αλβανία. Ναι. Εγώ δουλεύω από εκεί. Καλά κάνει. Και μου είπε ο Κώστας να μιλήσω με εσάς. Ναι. Τι δουλειές έχετε εκεί? Εγώ έχω μεταφορική εκεί. Α, ωραία. Ωραία, πώς μπορώ να βοηθήσω? Μου είπε ότι έχετε ένα φορτίο, γι' αυτό μου λέει ο Κώστας, μου λέει μίλα με τον κύριο Αποστόλη, μου λέει πες του, μου λέει τιμές και τέτοια. Ναι, έχω ένα φορτίο με χασίσιμη ροδάτο. Με τι? Με χασίσιμη ροδάτο. Ναι, και πάρτο να μην χαθεί και κλαίνε όλα τα λάνια που θα μείνουν χαρμάνια. Τι λες? Έχεις μεγάλη ταλίκα? Ναι. Θα είναι τόνους 11 γεμάτο. Ναι. Ναι. Ωραία, εντάξει. Φοβάσαι? Στην Αλβανία θα πας, παιδί μου, τι θα φέρεις? Ποιος είσαι τώρα, κύριε? Ο Αργύρης ο Χασίσης. Μα τι μου λες τώρα, τι είναι αυτά που μου λες? Φοβάσαι, παιδί μου, μην φοβάσαι. Μιλημένα είναι στα σύνορα όλα, ξέρω. Εντάξει. Θα πας φορτίο γεμάτο πίσω ελληνικό. Ναι. Και θα φέρεις αλβανικό πιο φθηνό. Ωραία, εντάξει, παστόρα. Τι είναι? Εντάξει, να είσαι καλά, εντάξει. Άμα φοβάσαι, τι να σου πω. Δεν πάμε έτσι μπροστά, τι να σου πω. Ο Αποστόλης. Ναι. Ο Ανέστης με έδωσε το τηλέφωνο σου και με είπε να σε πάρω. Καλά έκανε. Είμαι από Θεσσαλονίκη. Α, ακόμα καλύτερα. Κάτι ψάχνεις, με είπε. Τι ψάχνεις ακριβώς, φίλε? Με τι ασχολείσαι, τι. Κοίτα, γενικώς ψάχνουμε. Εσύ είσαι κολομπαράς? Δεν σε ακούω καλά. Είσαι κολομπαράς? Δεν ξέρω να σου πω, Ανέστης, για ψωνιστήρι ήθελα κάτι. Αλλά επειδή δεν έχω χρόνο να βγαίνω στις πλατείες. Τι ήθελες, τι ακριβώς? Ψωνιστήρι κάνω. Ναι, δηλαδή. Δεν καταλαβαίνεις? Όχι, δεν καταλαβαίνω. Για πες μας. Είσαι κολόμπος? Δεν καταλαβαίνω. Έχει πολύ θόρυβο εδώ μέσα και δεν σε ακούω. Ρε παιδί μου τώρα. Κολομπαράς είσαι? Το πίσω, το γλεντάς ρε παιδί μου πίσω. Έχει πολύ θόρυβο, δεν σε ακούω. Μα τι έγινε, έχεις τα αυτιά σου? Καλά, γεια. Έλα καλέ, τι?